Και. And. Και. Θέλω καφέ και ένα γλυκό. I want coffee and a pastry. Θέλω καφέ και ένα γλυκό. Αλλά. But. Αλλά. Είναι κουρασμένος, αλλά ευτυχισμένος. He is tired, but happy. Είναι κουρασμένος, αλλά ευτυχισμένος. Ή. Or. Ή. Θέλεις τσάι ή χυμό? Do you want tea or juice? Θέλεις τσάι ή χυμό? Μα. But yet. Μα. Ήθελα να έρθω, μα δεν πρόλαβα. I wanted to come, but I didn't make it in time. Ήθελα να έρθω, μα δεν πρόλαβα. Όμως. However. Yet. Όμως. Το φαγητό ήταν ακριβό, όμως ήταν νόστιμο. The food was expensive. However, it was delicious. Το φαγητό ήταν ακριβό, όμως ήταν νόστιμο. Ωστόσο. Nevertheless. Yet. Ωστόσο. Μελέτησε πολύ, ωστόσο απέτυχε στις εξετάσεις. He studied hard. Nevertheless, he failed the exams. Μελέτησε πολύ, ωστόσο απέτυχε στις εξετάσεις. Εν τούτης. Nonetheless. Εν τούτης. Ο καιρός ήταν κακός. Εν τούτης πήγαμε βόλτα. The weather was bad. Nonetheless, we went for a walk. Ο καιρός ήταν κακός. Εν τούτης πήγαμε βόλτα. Είτε. Either. Or. Είτε. Είτε έρθεις είτε όχι, εγώ θα φύγω. Either you come or not, I will leave. Είτε έρθεις είτε όχι, εγώ θα φύγω. Ούτε. Neither. Nor. Ούτε. Ούτε ο Γιώργος, ούτε η Μαρία ήξεραν την απάντηση. Neither George nor Maria knew the answer. Ούτε ο Γιώργος, ούτε η Μαρία ήξεραν την απάντηση. Μήτε. Neither. Nor. Alternative. Μήτε. Δεν έχει μήτε σπίτι, μήτε αυτοκίνητο. He has neither a house nor a car. Δεν έχει μήτε σπίτι, μήτε αυτοκίνητο. Επειδή. Because. Επειδή. Δεν ήρθα επειδή ήμουν άρρωστος. I didn't come because I was sick. Δεν ήρθα επειδή ήμουν άρρωστος. Γιατί. Because. Why?
Γιατί. Γελάει γιατί είναι χαρούμενη. She laughs because she is happy. Γελάει γιατί είναι χαρούμενη. Διότι. Because, formal. Διότι. Η συνεδρίαση αναβλήθηκε διότι έλειπε ο πρόεδρος. The meeting was postponed because the president was absent. Η συνεδρίαση αναβλήθηκε διότι έλειπε ο πρόεδρος. Καθώς. As. Since. Καθώς. Καθώς δεν είχαμε χρόνο, φύγαμε νωρίς. Since we had no time, we left early. Καθώς δεν είχαμε χρόνο, φύγαμε νωρίς. Μια και. Since. Now that. Μια και. Μια και είσαι εδώ, βοήθησέ με. Since you are here, help me. Μια και είσαι εδώ, βοήθησέ με. Εφόσον. As long as. Since. Εφόσον. Εφόσον συμφωνείς, ας υπογράψουμε. As long as you agree, let's sign. Εφόσον συμφωνείς, ας υπογράψουμε. Λόγω του ότι. Due to the fact that. Λόγω του ότι. Αργήσαμε λόγω του ότι είχε κίνηση. We were late due to the fact that there was traffic. Αργήσαμε λόγω του ότι είχε κίνηση. Εξαιτίας του ότι. Because of the fact that. Εξαιτίας του ότι. Το παιχνίδι ακυρώθηκε εξαιτίας του ότι έβρεχε. The game was cancelled because of the fact that it was raining. Το παιχνίδι ακυρώθηκε εξαιτίας του ότι έβρεχε. Μιας και. Since. Seeing that. Μιας και. Μιας και τελειώσαμε, μπορούμε να πάμε για καφέ. Seeing that we finished, we can go for a coffee. Μιας και τελειώσαμε, μπορούμε να πάμε για καφέ. Δεδομένου ότι. Given that. Δεδομένου ότι. Δεδομένου ότι είναι νωρίς, μπορούμε να περιμένουμε. Given that it's early, we can wait. Δεδομένου ότι είναι νωρίς, μπορούμε να περιμένουμε. Όταν. When. Όταν. Όταν φτάσεις, πάρε με τηλέφωνο. When you arrive, call me. Όταν φτάσεις, πάρε με τηλέφωνο. Ενώ. While. Whereas. Ενώ. Μαγείρευα ενώ εκείνος διάβαζε. I was cooking while he was reading. Μαγείρευα ενώ εκείνος διάβαζε. Καθώς. While. As. Καθώς. Καθώς περπατούσα, είδα έναν φίλο.
As I was walking, I saw a friend. Καθώς περπατούσα, είδα έναν φίλο. Αφού. After. Since. Αφού. Αφού φάγαμε, πλύναμε τα πιάτα. After we ate, we washed the dishes. Αφού φάγαμε, πλύναμε τα πιάτα. Πριν. Before. Πριν. Σκέψου πριν μιλήσεις. Think before you speak. Σκέψου πριν μιλήσεις. Πρίνα. Before with verb. Πρίνα. Πρέπει να φύγουμε πριν να νυχτώσει. We must leave before it gets dark. Πρέπει να φύγουμε πριν να νυχτώσει. Μόλις. As soon as. Just. Μόλις. Μόλις έφτασα στο σπίτι. I just arrived home. Μόλις έφτασα στο σπίτι. Μέχρι να. Until. Μέχρι να. Θα μείνω εδώ μέχρι να γυρίσεις. I will stay here until you return. Θα μείνω εδώ μέχρι να γυρίσεις. Ώσπου να. By the time. Until. Ώσπου να. Ώσπου να έρθεις, είχα τελειώσει. By the time you came, I had finished. Ώσπου να έρθεις, είχα τελειώσει. Εν τω μεταξύ. In the meantime. Εν τω μεταξύ. Εκείνη μαγείρευε. Εν τω μεταξύ, εγώ καθάριζα. She was cooking. In the meantime, I was cleaning. Εκείνη μαγείρευε. Εν τω μεταξύ, εγώ καθάριζα. Έπειτα. Then. Afterwards. Έπειτα. Πήγαμε σινεμά και έπειτα για ποτό. We went to the cinema and then for a drink. Πήγαμε σινεμά και έπειτα για ποτό. Ύστερα. Afterwards. Ύστερα. Ύστερα από αυτό, δεν ξαναμίλησαν. Afterwards, they didn't speak again. Ύστερα από αυτό, δεν ξαναμίλησαν. Μετά. After. Later. Μετά. Θα σε πάρω τηλέφωνο μετά. I will call you later. Θα σε πάρω τηλέφωνο μετά. Στη συνέχεια. Subsequently. Next. Στη συνέχεια. Διαβάστε το κείμενο και στη συνέχεια απαντήστε. Read the text and subsequently answer. Διαβάστε το κείμενο και στη συνέχεια απαντήστε. Από τότε που. Since.
time. Από τότε που. Έχουν αλλάξει πολλά από τότε που έφυγες. A lot has changed since you left. Έχουν αλλάξει πολλά από τότε που έφυγες. Όποτε. Whenever. Όποτε. Όποτε έρχεσαι, φέρνε και το σκύλο σου. Whenever you come, bring your dog too. Όποτε έρχεσαι, φέρνε και το σκύλο σου. Κάθε φορά που. Every time that. Κάθε φορά που. Κάθε φορά που βλέπω αυτή την ταινία, κλαίω. Every time that I watch this movie, I cry. Κάθε φορά που βλέπω αυτή την ταινία, κλαίω. Προτού. Prior to. Before. Προτού. Πλύνε τα χέρια σου προτού φας. Wash your hands prior to eating. Πλύνε τα χέρια σου προτού φας. Ενώσω. As long as. While. Ενώσω. Ενώσο ζει, θα τον θυμόμαστε. As long as he lives, we will remember him. Ενώσο ζει, θα τον θυμόμαστε. Στο μεταξύ. Meanwhile. Στο μεταξύ. Στο μεταξύ, η κατάσταση χειροτέρεψε. Meanwhile, the situation worsened. Στο μεταξύ, η κατάσταση χειροτέρεψε. Αν. If. Αν. Αν βρέξει, θα μείνουμε σπίτι. If it rains, we will stay home. Αν βρέξει, θα μείνουμε σπίτι. Εάν. If. More formal. Εάν. Εάν έχετε ερωτήσεις, παρακαλώ ρωτήστε. If you have questions, please ask. Εάν έχετε ερωτήσεις, παρακαλώ ρωτήστε. Άμα. If. When. Colloquial. Άμα. Άμα τελειώσεις, πες μου. If you finish, tell me. Άμα τελειώσεις, πες μου. Εκτός αν. Unless. Εκτός αν. Θα πάω στην παραλία. Εκτός αν βρέξει. I will go to the beach unless it rains. Θα πάω στην παραλία. Εκτός αν βρέξει. Σε περίπτωση που. In case that. Σε περίπτωση που. Σε περίπτωση που χρειαστείς βοήθεια, κάλεσέ με. In case that you need help, call me. Σε περίπτωση που χρειαστείς βοήθεια, κάλεσέ με. Υπό τον όρο ότι. On condition that. Υπό τον όρο ότι. Θα έρθω υπό τον όρο ότι θα φύγουμε νωρίς.
I will come on condition that we leave early. Θα έρθω υπό τον όρο ότι θα φύγουμε νωρίς. Με την προϋπόθεση ότι Provided that. με την προϋπόθεση ότι σου δανείζω το αυτοκίνητο με την προϋπόθεση ότι θα προσέχεις. I lend you the car, provided that you will be careful. Σου δανείζω το αυτοκίνητο με την προϋπόθεση ότι θα προσέχεις. Διαφορετικά. Otherwise. Διαφορετικά. Πρέπει να βιαστούμε. Διαφορετικά θα χάσουμε το τρένο. We must hurry, otherwise we will miss the train. Πρέπει να βιαστούμε. Διαφορετικά θα χάσουμε το τρένο. Ιδάλλως. Otherwise. Else. Formal. Ιδάλλως. Πληρώστε το ποσό, ιδάλλως θα υπάρξουν κυρώσεις. Pay the amount, otherwise there will be sanctions. Πληρώστε το ποσό, ιδάλλως θα υπάρξουν κυρώσεις. Αλλιώς. Otherwise. Differently. Αλλιώς. Κάνε το έτσι, αλλιώς δεν θα πετύχει. Do it like this, otherwise it won't succeed. Κάνε το έτσι, αλλιώς δεν θα πετύχει. Αν και, Although. αν και ήταν κουρασμένος, δούλεψε. Although he was tired, he worked. Αν και ήταν κουρασμένος, δούλεψε. Παρόλο που. Even though. Παρόλο που. Παρόλο που έβρεχε, βγήκαμε έξω. Even though it was raining, we went outside. Παρόλο που έβρεχε, βγήκαμε έξω. Μόλο που. Although. Even though. Μόλο που. Μόλο που δεν είχε λεφτά, αγόρασε δώρα. Even though he had no money, he bought gifts. Μόλο που δεν είχε λεφτά, αγόρασε δώρα. Παρά το γεγονός ότι. Despite the fact that. Παρά το γεγονός ότι. Ήρθε. Παρά το γεγονός ότι ήταν άρρωστος. He came, despite the fact that he was sick. Ήρθε. Παρά το γεγονός ότι ήταν άρρωστος. Αντίθετα. On the contrary. Αντίθετα. Δεν είναι κακός άνθρωπος. Αντίθετα, είναι πολύ καλός. He is not a bad person. On the contrary, he is very good. Δεν είναι κακός άνθρωπος. Αντίθετα, είναι πολύ καλός. Απεναντίας. Quite the opposite. Απεναντίας. Δεν θύμωσε. Απεναντίας, γέλασε. He didn't get angry. Quite the opposite. He laughed. Δεν θύμωσε. Απεναντίας, γέλασε. Παρ' όλα αυτά.
despite all that. Παρ' όλα αυτά. Υπήρχαν δυσκολίες. Παρ' όλα αυτά τα καταφέραμε. There were difficulties despite all that we managed. Υπήρχαν δυσκολίες. Παρ' όλα αυτά τα καταφέραμε. Εντούτοις. Yet. Layout, nonetheless. Εντούτοις. Το πρόβλημα ήταν δύσκολο, εντούτοις λύθηκε. The problem was difficult, yet it was solved. Το πρόβλημα ήταν δύσκολο, εντούτοις λύθηκε. Από την άλλη πλευρά. On the other hand, Από την άλλη πλευρά. Είναι ωραίο σπίτι. Από την άλλη πλευρά είναι μακριά. it is a nice house. On the other hand, it is far away. Είναι ωραίο σπίτι. Από την άλλη πλευρά είναι μακριά. Εξάλλου. Besides. Moreover. Εξάλλου. Δεν θέλω να πάω, εξάλλου δεν έχω χρόνο. I don't want to go. Besides, I have no time. Δεν θέλω να πάω, εξάλλου δεν έχω χρόνο. Επομένως. Therefore. Consequently. Επομένως. Δεν διάβασε. Επομένως, απέτυχε. He didn't study, therefore he failed. Δεν διάβασε. Επομένως, απέτυχε. Άρα. So. Therefore. Άρα. Σκέφτομαι, άρα υπάρχω. I think, therefore I am. Σκέφτομαι, άρα υπάρχω. Συνεπώς. Consequently. Συνεπώς. Το εργοστάσιο έκλεισε. Συνεπώς, πολλοί έχασαν τη δουλειά τους. The factory closed. Consequently, many lost their jobs. Το εργοστάσιο έκλεισε. Συνεπώς, πολλοί έχασαν τη δουλειά τους. Ώστε. So. So that. Ώστε. Μίλα πιο δυνατά ώστε να σε ακούν. Speak louder so that they can hear you. Μίλα πιο δυνατά ώστε να σε ακούν. Με αποτέλεσμα. With the result that. Με αποτέλεσμα. Έβρεχε πολύ, με αποτέλεσμα να πλημμυρίσουν οι δρόμοι. It rained heavily, with the result that the streets flooded. Έβρεχε πολύ, με αποτέλεσμα να πλημμυρίσουν οι δρόμοι. Γι' αυτό. That's why. For this reason. Γι' αυτό. Ήταν κουρασμένος, γι' αυτό κοιμήθηκε νωρίς. He was tired. That's why he went to sleep early. Ήταν κουρασμένος, γι' αυτό κοιμήθηκε νωρίς. Έτσι. So in this way. Έτσι. Δεν βρήκαμε ταξί, έτσι ήρθαμε με τα πόδια.
We didn't find a taxi, so we came on foot. Δεν βρήκαμε ταξί, έτσι ήρθαμε με τα πόδια. Κατά συνέπεια. As a consequence. Κατά συνέπεια. Η εταιρεία υποτίμησε τα έξοδα. Κατά συνέπεια, είχε ζημιές. The company underestimated expenses. As a consequence, it had losses. Η εταιρεία υποτίμησε τα έξοδα. Κατά συνέπεια, είχε ζημιές. Ως εκ τούτου. Hence, as a result of this. Ως εκ τούτου. Δεν υπήρχε απαρτία. Ως εκ τούτου, η ψηφοφορία ακυρώθηκε. There was no quorum, hence the vote was cancelled. Δεν υπήρχε απαρτία. Ως εκ τούτου, η ψηφοφορία ακυρώθηκε. Για τον λόγο αυτό. For this reason. Για τον λόγο αυτό. Ο δρόμος είναι κλειστός. Για τον λόγο αυτό, θα πάμε από αλλού. The road is closed. For this reason, we will go another way. Ο δρόμος είναι κλειστός. Για τον λόγο αυτό, θα πάμε από αλλού. Να. 2. So that. Να. Ήρθε να με δει. He came to see me. Ήρθε να με δει. Για να... In order to. So that. Για να... Τρέχω για να προλάβω το λεωφορείο. I am running in order to catch the bus. Τρέχω για να προλάβω το λεωφορείο. Προκειμένου να... With a view to. In order to. Προκειμένου να... Μελέτησε πολύ προκειμένου να περάσει. He studied hard in order to pass. Μελέτησε πολύ προκειμένου να περάσει. Με σκοπό να... With the aim of. Με σκοπό να... Ίδρυσαν μία εταιρεία με σκοπό να βοηθήσουν παιδιά. They founded a company with the aim of helping children. Ίδρυσαν μία εταιρεία με σκοπό να βοηθήσουν παιδιά. Ώστε να... So as to. So that. Ώστε να... Κάνε ησυχία ώστε να μπορέσω να κοιμηθώ. Be quiet so as to allow me to sleep. Κάνε ησυχία ώστε να μπορέσω να κοιμηθώ. Δηλαδή. That is to say. Namely. Δηλαδή. Θα έρθω αύριο, δηλαδή την Τρίτη. I will come tomorrow, namely on Tuesday. Θα έρθω αύριο, δηλαδή την Τρίτη. Για παράδειγμα. For example. Για παράδειγμα. Μου αρέσουν τα φρούτα. Για παράδειγμα, τα μήλα. I like fruits, for example, apples. Μου αρέσουν τα φρούτα. Για παράδειγμα, τα μήλα. Όπως. Such as.
Like. Όπως. Χρειαζόμαστε λαχανικά όπως ντομάτες και καρότα. We need vegetables such as tomatoes and carrots. Χρειαζόμαστε λαχανικά όπως ντομάτες και καρότα. Συγκεκριμένα. Specifically. Συγκεκριμένα. Θέλουμε αλλαγές, συγκεκριμένα στο ωράριο. We want changes, specifically in the schedule. Θέλουμε αλλαγές, συγκεκριμένα στο ωράριο. Ήτι. That is very formal. Ήτι. Το ποσό των 100 €. Ήτι το πλήρες αντίτιμο. The amount of 100 euros, that is the full fee. Το ποσό των 100 €. Ήτι το πλήρες αντίτιμο. Επιπλέον. Furthermore. In addition. Επιπλέον. Το σπίτι είναι φτηνό. Επιπλέον είναι καθαρό. The house is cheap. Furthermore, it is clean. Το σπίτι είναι φτηνό. Επιπλέον είναι καθαρό. Επίσης. Also. Likewise. Επίσης. Μιλάει γαλλικά. Επίσης ξέρει ισπανικά. He speaks French. Also, he knows Spanish. Μιλάει γαλλικά. Επίσης ξέρει ισπανικά. Ακόμη. Even. Still. Additionally. Ακόμη. Είναι έξυπνος και ακόμη πολύ εργατικός. He is smart and additionally very hard-working. Είναι έξυπνος και ακόμη πολύ εργατικός. Ακόμα. Also. Still. Yet. Ακόμα. Θέλω ακόμα ένα κομμάτι τούρτα. I want one more piece of cake. Θέλω ακόμα ένα κομμάτι τούρτα. Συν της άλλης. Among other things. Besides. Συν της άλλης. Ήταν κουρασμένος. Συν της άλλης είχε και πονοκέφαλο. He was tired. Among other things, he also had a headache. Ήταν κουρασμένος. Συν της άλλης είχε και πονοκέφαλο. Επιπροσθέτως. Additionally. Formal. Επιπροσθέτως. Επιπροσθέτως, πρέπει να σημειωθεί η έλλειψη προσωπικού. Additionally, the lack of staff should be noted. Επιπροσθέτως, πρέπει να σημειωθεί η έλλειψη προσωπικού. Παράλληλα. Simultaneously. At the same time. Παράλληλα. Σπουδάζει και παράλληλα εργάζεται. He studies and at the same time works. Σπουδάζει και παράλληλα εργάζεται. Εκτός από αυτό. Apart from this. Εκτός από αυτό.
Εκτός από αυτό, δεν έχουμε άλλα προβλήματα. Apart from this, we have no other problems. Εκτός από αυτό, δεν έχουμε άλλα προβλήματα. Όχι μόνο, αλλά και. Not only, but also. Όχι μόνο, αλλά και. Είναι όχι μόνο όμορφη, αλλά και έξυπνη. She is not only beautiful, but also smart. Είναι όχι μόνο όμορφη, αλλά και έξυπνη. Μαζί με. Together with. Μαζί με. Ήθε μαζί με τον αδερφό του. He came together with his brother. Ήθε μαζί με τον αδερφό του. Συμπερασματικά. In conclusion. Συμπερασματικά. Συμπερασματικά, το σχέδιο πέτυχε. In conclusion, the plan succeeded. Συμπερασματικά, το σχέδιο πέτυχε. Τελικά. Finally. Eventually. Τελικά. Τελικά, αποφασίσαμε να μείνουμε. Finally, we decided to stay. Τελικά, αποφασίσαμε να μείνουμε. Εν ολίγης. In short, to sum up. Εν ολίγης. Εν ολίγης, η κατάσταση είναι κρίσιμη. In short, the situation is critical. Εν ολίγης, η κατάσταση είναι κρίσιμη. Συνοψίζοντας. Summarizing. Συνοψίζοντας. Συνοψίζοντας, πρέπει να δράσουμε άμεσα. Summarizing, we must act immediately. Συνοψίζοντας, πρέπει να δράσουμε άμεσα. Με λίγα λόγια. In a few words. Με λίγα λόγια. Με λίγα λόγια, χάσαμε όλα τα λεφτά. In a few words, we lost all the money. Με λίγα λόγια, χάσαμε όλα τα λεφτά. Κλείνοντας. Closing. In conclusion. Κλείνοντας. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω. In closing, I would like to thank you. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω. Εν κατακλείδη. In conclusion. Formal. Εν κατακλείδη. Εν κατακλείδη, η πρόταση απορρίπτεται. In conclusion, the proposal is rejected. Εν κατακλείδη, η πρόταση απορρίπτεται. Τελευταία. Lastly. Recently. Τελευταία. Και τελευταία, ας δούμε το οικονομικό θέμα. And lastly, let's look at the financial issue. Και τελευταία, ας δούμε το οικονομικό θέμα. Κοντολογής. Briefly. In short. Κοντολογής.
Κοντολογής, δεν υπάρχει άλλη λύση. In short, there is no other solution. Κοντολογής, δεν υπάρχει άλλη λύση. Επιλόγου. In conclusion, as an epilogue, Επιλόγου. Σαν λόγος επιλόγου, κρατάμε την ελπίδα. as a concluding word, we hold on to hope. Σαν λόγος επιλόγου, κρατάμε την ελπίδα.